Το MotoGP κανάλι και podcast με τις μπάντες βρίσκεται εδώ. Είναι η πρώτη αναμετάδοση. Είναι για τους φίλους τους οποίους αγαπάνε το MotoGP. Δημιουργήθηκε ξεκάθαρα για εμάς, για όσους θέλουν να συζητήσουν περαιτέρω, να πούν την άποψή τους, τη γνώμη τους. Ένα ραδιόφωνο που μπορεί ο καθένας να λέει την άποψή του σχετικά και μόνο με ό,τι αφορά τους αγώνες και τον κάθε αγώνα και τη συζήτηση, τη θεματολογία. Στο μέλλον θα ανέβουν στο κανάλι αγώνες, αποσπάσματα, εννοείται συνεντεύξεις και ό,τι νέο υπάρχει. Σκοπός είναι να εξελιχθεί σε ένα ραδιόφωνο το οποίο μπορεί θα γίνεται αναμετάδοση του αγώνα, live broadcast, όπως λέμε και στο χωριό, για όσους δεν μπορούν να το δουν live, τουλάχιστον θα μπορούν να το ακούσουν.